Παραντάξαμε μονάχοι και αποθυμήσαμε τη συντροφιά μας. Σας έλειψα γιατί το πονά αυτό το χώρο. Τώρα που εμείς ταξιδευόμαστε, μου βρείτε. Έτσι, κουράζει. Κάνουμε τον εγγραφό μας. Δεν έχω να πω τίποτα περισσότερο. Αλλά Δημήτρη, προδότης ποτέ. Τέμα, τελείωσε. Αλλά είχα ένα δώρο σήμερα. Είχα ένα δώρο πρωί-πρωί, κάποιες κουπέλες. Μου έκανα ένα δώρο και γράφει την ομορφιά σου και την ευαιδιά σου, παπά, τίποτα δεν ξέρεις. Εγώ τι φταίω. Κρυωμένο σε μία που μιλάω έτσι. Καλύτερα να είμαστε λίγο. Νίκο, ποιος είναι αυτός, προσπαθούμε. Τι θέλετε, έχουμε μείον ένα ηχείο, τι να κάνουμε. Λίγο πιο χαμηλά. Δεν είναι, ούτε και είναι. Κρίστε που είναι πλημμύρα. Έχουμε μείον ένα ηχείο. Μιλάμε. Κάποιος μου είπε ότι είσαμε την ωραία της στολής σήμερα. Ακούσε φίλοι, είναι μεγάλη μου τιμή που όλα τα δάσα από το 79 που χειροτονήθηκα θα τα έκανε δωρεές, δωρεές, φίλοι και φίλες. Και είναι μεγάλη μου τιμή. Γιατί δεν στα προχειρήσω. Ευλογητός ο Θεός μου, πάντοτε νύχτα και αιώνιος. Και εις της αιώνας των αιώνων, ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίον αημέθυμον, κατά νησίν επίγηκε μη αποστρέψεις, το πως το ελεός όφημον, αλλά της ατόνικεσίας εν ειρήνη κυβέρνησον, την ζωήν ημών, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύμα, και νυν και εις της αιώνας των αιώνων, Αναγία Θεοτό και Παρθέανε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτσι εν το ψάχνιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Έλεος και αληθεία, συνήθισαν δικαιοσύνη και ειρηνή, κατεφύγησαν ευδόξε φίλε την οδόν σου, προστή των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τέκνουν τίτε πιστός ο λόγος και περιτούτον ούλο μέσα διαβεβαιούστε ή να φροντίζουσιν καλών έργων προείσαστε
Είμαι πιστευόντης στον Θεό. Τάφτα εσύ τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης. Μωράς δε συζητήσεις και γενεολογίας. Ακριά μου λέμε κουταμάδες. Και αίρης και μάγας νομικάς. Περίτατο εσύ νικάρο ανωφελής και μάτιοι. Ερετικών άνθρωπο με τα μία και δευτέρα μου δεσίαν παρετούν. Ειδός ότι εξέσταται ότι ούτως και αματάνει ως αυτοκρατάκητος. Μαθανέτος αν δε η μέτρη καλών έργων προείσαστε εις τας αναγκαίας χρειάς ή να μη μάσει ακαλπή. Και είπε το δεξιό ότι είναι η μάση προάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κυρίων των Θεών ημών γελεύσομεν σοφία όρθια ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση εκ του Παλαματρέων Αγίου Ευαγγελίου άγνωσμα προσκομεν είπε ο Κύριος σε αυτομαθητές ημείς εστέ το φως του κόσμου εάν δεν το άλλας μορανθεί εν τίνει αντιστασετέ ίσου δεν ισχύει ότι η μηνή γίνει έξω ή καταπατήστε υπό τον ανθρώπο ημείς εστέ το φως του κόσμου ουδήνατε πόλη κρυβή να υπάνω όλους κειμένοι ουδέ και όλους ειδίγνων και τη θέση καθόν επ' το πόδιον αλλά την νυχνίαν και να μην πάει στην διεκία ούτω λαμψάτω το φως ημών έμπροστα των ανθρώπων όπως είδωσε ημών τα καλά έργα και δοξάζει τον Πατέρα με τους ουρανείς. Μην νομίσετε ότι είδω καταλύσει τον νόμο ή τους προβλήντας. Ου κι τον καταλύσε, αλλά ακτιώσε. Λέησον ημάς πτώσ, τον μεγαρέως, τον μεθάσο πάψουν τη λέησον. Έτι δόμεθα υπεραλέου ζωής, ειρήνης, υγείας, ποιτείας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αμφέσαι των αματιών, των δούλων του Θεού, των κατοικούντων, εν το οίκο τούτο, το προσετώντων και το μυστηρίο τούτο, εν διοργανώσει τάφτη, εν διακλωθερώσει του γένους ημών τούτου, υγείας και σωτηρίας, ημών είπαμεν, και εν ημών τη φιλάνθρωπος Θεός υπάρχης, και εσύ την δόξα να μπέμωμεν, παρήγη το Υιό και το Υιό Πνεύμα την νύχτη, σώμας των αιώνων, κοινων η πάσχητας και βαλάς ημών, το Κύριο κοινωμέν, κοινων Κύριε το ούς και πάξω μου με νιωδάνιο, συγκαταξάνους τα αγιάς τα ύδατα, και ευλόγησε τον πέρας εμάς, τους δι' αυτό να χαίρεσαι πέντας τους δουλειές πρόσημα και καταξίωσε ετοιμάσαι τη στήρη του αγιασμού σου δια τους του είδατος και του μεταλλήσεω την κατάτσι μου για να έστω ημίν Κύριε της υγείας ψυχής και σώματος. Σιγάρι ο αγιασμός των ψυχών και σωμάτων ημών και εσύ την δόξα μου και ευχαριστή αγιοσύνη να πέμπομε το Πατή και το Υιό και το Αγιό Πνεύμα την ημ και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσω Κύριε των λαών σου και ευλογησόν την κληρονομίαν σου δικαστής εψευέσι κατ' εναντίον θολούμενος και τόσων φυλάκων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσω Κύριε των λαών σου και ευλογησόν την κληρονομίαν σου δικαστής εψευέσι κατ' εναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου δίκαστης ευσεβέσι κατ' εναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων Χριστός ο αληθινός των συνεχών της που θα κάνουν την παραμόμαγεία σαν την πρόσφαση. Είναι και τιμή τους οποίους θα δούμε. Προστασία στην μία επαγγελία την άνα σωμάτων. Εκκλησία στην μία λόξη που θα δούμε να σου δουλειάνε. Αγίων λόξη που παρεθνούν από στόμα. Αγίων λόξη των οικοπατήρων. Των οσίων και θεραπών πατέρων ημών. Των Αγίων και Αγίων των πατέρων Ιωάκημ. Και πάντων των Αγίων Ρέησης εις εμάς. Ως αγαθός και φιλάνθρωπος και λέει μόνο Θεός. Διεχόν των Αγίων Πατέρων ημών, ο Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον, εσώσον ημάς. Έχω να πω τίποτα.
Πώς και έτσι. Τώρα τι είναι να ακούσει. Καλή λεπτεριά στην χώρα μας. Θα του πω ένα μόνο που είπε και στη Καρασιά και σε έλεγε. Θα το γράψετε καλά, έλεγε τους Εγγλέζους των Τούρκων και τον αυτόν, όσο ναι, τους χαϊδεύει σηκώνει κεφαλή. Άντε να μην σας πει. Καλή νεκτεριά, παιδιά. Έτσι, μπράβο. Καλή νεκτεριά. Εγώ τελείωσα με αυτό. Να το έθιμο θα κόψω την πίτα, αλλά θα τελειώσω, αδέρφια, με το Σολομό που λέει «Από σας απομακρύνει κάθε δύναμη εχθρική, μοναχά μια αρρώστια μένει που τις δάφνες σας να δει». Όταν το σκέφτομαι μόνο με πιάν τα δάκρυα, η διχόνοια που κρατάει ένα σκύπτο ειδωλερή, καθενός χαμογελάει, παρκολεύοντας κι εσύ, βοήθα Παναγιά μας, να μην φαγωνόμαστε μεταξύ μας και μετά να τους το βγάλουμε το σφαίρκο. Να μην φαγωνόμαστε μεταξύ μας. Έτσι ακριβώς. Κατά το έθιμο, όχι επειδή είμαι μπαμπάς, αλλά οι τρεις ελάχιστοι τσαπουκάδες και για το τους κυνηγίζει αυτά τα βουνά, ιδιαίτερα το Βασίλειο, μέχρι που πήρε τον κόσμο και του έδειξε ακόμα και υπάρχει χρόνος στο Αγίου Βασιλείου. Το ένα λοιπόν το κομμάτι θα με κόψουμε για τους ιεράρχες, για το Μέγα Βασίλειο, το Χριστόφορο Επιμόριο και να μην μας πούνε μερικοί ότι τα είχαμε εμείς γκρεμίσαμε τα αρχαία, γιατί ο Θεοδόσιος που τους είμαστε σύνοδο να πάντα πηγείτε το λόγο ο Μέγα ήταν γότθος. Α, το παιδί, ρε. Έλαντε, ακούτε, θα το κόψουμε λοιπόν αυτό το κομμάτι. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι σε μια εδώ. Είσαι χοντρός γι' αυτό. Στα παιδιά σας, στα εγγόνια σας, μετά από τις ιεράρχες, εμείς τελευταίοι. Βλέπουμε με σεβασμό πάρα πολύ που είμαι με τον Δημήτρη μαζί, με την Δέα Παπασκοφού. Θα μας βγάλει κατ' οντομάρι στον δρόμο που τότε στιγμή θα γίνει. Άργησε, αλλά πού θα έχουμε. Στην Δημήτρη. Να πάμε στην Ιλία έτσι να ξεχωρίσουμε. Να ξέρουμε το παιδί. Καλή χρονιά! Καλή χρονιά! Καλή χρονιά! Αμήν! Το Αγίου Βασιλείου. Στην οργάνωσή μας, στην υγεία των οικογενειών σας. Λοιπόν, το λαό. Έτσι. Αυτό δεν ήταν με το και ο Βασιλείς, παιδί μου. Δεν είναι. Λοιπόν, έτσι. Πάμε στο μέτωπο. Δημήτρη.
Gracias.
ένα λεπτό ησυχία. Ο Γενικός Γραμματέας, δύο κουβέντες. Λοιπόν, να ευχηθώ χρόνια πολλά. Να ευχηθώ επίσης το 2017, επειδή έχει παρατραβήξει η ιστορία, να τελειώσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και όχι με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Απλά θέλω να πω ότι βρισκόμαστε σε μια φάση που μπορεί να στεναχωρείται πάρα πολύ με πολλοί κόσμοι, με τον κόσμο που δεν κινητοποιείται. Τα ακούω πάρα πολλές φορές τη λογική αυτή, γιατί δεν κινητοποιείται ο κόσμος, γιατί δεν βγαίνει στους δρόμους ο κόσμος. Καλά κάνει και δεν βγαίνει στους δρόμους ο κόσμος. Θα βγει μια και καλή και θα τους τελειώσει. Απλά πρέπει να βρει αυτούς που πρέπει να την εκφράσουν για να τελειώσει. Το γεγονός ότι ο λαός μας έχει μια σοφία. Μια σοφία έτσι λίγο δύσκολα να την καταλάβει κανείς, αλλά είναι μια σοφία, ιστορική σοφία. Και δεν έχουμε βρεθεί σε κατάσταση, ας πούμε, όπως ήταν η Αργεντινή σε ανάλογες καταστάσεις ή άλλες χώρες που βρέθηκαν σε χρεοκοπία, όπου ένας έσπασε τον άλλον βγαίνοντας στους δρόμους, είτε με μαχαίρια είτε με οτιδήποτε. Ο λαός μας δεν έχει τέτοιου τύπου εξάρσεις. Αυτό είναι καλό. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να κατευθύνεις ή τέλος πάντων να παρέμβεις σε τέτοιες συνθήκες όπου ένας μισεί τον άλλον και το μόνο που του κοιτάει είναι να πιάσει το φαγητό, να το αρπάξει για τα παιδιά του. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες δεν έχει πέσει ο ελληνικός λαός. Αυτό είναι θετικό. Θα θέλανε πάρα πολύ να είμαστε έτσι. Τότε θα είχαν και ξένες δυνάμεις εδώ για να μας φροντίσουν τα παιδιά. Θα είχαν πατήσει και άλλες δυνάμεις. Το γεγονός δεν το επιτρέπει ο ελληνικός λαός. Αυτό θα το ευχόμαστε και να το θεωρούμε θετικό γεγονός. Από εκεί και πέρα, ο λαός μας κινείται όπως ακριβώς με τα δεδομένα που έχει μπροστά του. Και τα δεδομένα αυτά είναι τι, ότι έχει ξεμπλοκάρει από τις παλιές δυνάμεις, από το σύνολο του πολιτικού συστήματος ή αυτό το πράγμα που κατανοούσε ως δικό του πολιτικό σύστημα, ο καθένας από τη δική του μεριά, είτε από τα δεξιά είτε από τα αριστερά. Ο κόσμος για πρώτη φορά, τουλάχιστον αυτό βλέπουμε εμείς από παντού, όπου και αν πηγαίνουμε, για πρώτη φορά αρχίζει και σκέφτεται με άλλους όρους. Με άλλους όρους. Πώς θα ξεμπερδέψουμε ένα καθεστώς το οποίο καταλαβαίνει και κατανοεί πλήρως ότι θέλει να τον εξοντώσει. Άρα το μεγάλο στοίχημα είναι δικό μας. Και να πω και κάτι το οποίο μπορεί να ακουστεί περί αυτολόγηση, αλλά τέλος πάντων είναι αντικειμενικό γεγονός. Λοιπόν, σε κάθε ιστορική καμπή, οι λαοί γεννάνε τις δυνάμεις, πολλές φορές χωρίς να το ξέρουν και οι ίδιοι, τις δυνάμεις εκείνες που χρεώνονται είτε με την υποθήκη είτε με το καθήκον να δώσουν τη λύτρωση για μια κατάσταση. Όχι από εμά. Λοιπόν, να τη λύτρωση. Με τον οποιοδήποτε τρόπο θέλει η ιστορία, η ιστορική συγκυρία. Λοιπόν, σε τούτο εδώ τη συγκυρία, εάν δεν είχε γεννηθεί το ΕΠΑΜ, ειλικρινά εγώ προσωπικά, δεν θα είχα πού να είμαι. Γιατί πολύ απλά. Εκτιμούσαμε και φαντάζομαι ότι ο περισσότερος κόσμος εκτιμούσε. Και εκτιμάει και τώρα βλέπω βεβαίως περνώντας μέσα από το καθαρτήριο των εμπειριών του ότι ούτε από τα αριστερά μπορεί να του έρθει η λύση με τη δεδομένη κατάσταση της αριστεράς. Έτσι, ούτε από τα δεξιά. Πρέπει να ξεμπερδέψει με τα δύο. Όχι για να εξαλειφθούν οι ιδεολογίες προς Θεού, αλλά για να αναγεννηθούν σε καινούργια βάση. Για να μπορέσει να αναγεννηθεί και το δεξιά και το αριστερά σε καινούργια βάση πατριωτική. Εμείς δεν καταργούμε ιδεολογίες. Δεν είμαστε φασίστες να καταργήσουμε κόμματα και ιδεολογίες. Επαναπροσδιορίζονται αυτά με βάση το βασικό πατριωτικό καθήκον. Και ακριβώς αυτό είναι το πράγμα που έχει προσφέρει το ΕΠΑΜ. Δεν υπάρχει άλλη οργάνωση για αυτή. Και επειδή τυχαίνει ο λαός μας σε αυτή την δίσεκτη εποχή, στην οποία βρέθηκε να αντιμετωπίσει τη μεγαλύτερη απειλή που έχει δεχτεί ποτέ στην ιστορία του. Λοιπόν, βρέθηκε τελείως ανοργάνωτος, ακόμη και σε κοινωνικό επίπεδο. Δεν έχει κοινωνικές αναφορές, ούτε καν τη γειτονιά όπως είχε παλιά, ούτε καν την οικογένεια όπως ήταν παλιά. Μιλάμε για πολύ παλιά. Πρέπει να ξαναβρει τον τρόπο να οργανωθεί και μέσα από την αυτοοργάνωσή του να δώσει την απάντηση. Γι' αυτό και δεν ταιριάζουν δοκιμασμένα μέσα και τρόποι οργάνωσης που είχαμε και εμείς παλιά, δηλαδή όσοι από εμάς ήμασταν πολιτικοποιημένοι, ενταγμένοι όπου ήμασταν ενταγμένοι. Έπρεπε να βρούμε ξανά από μηδενικής βάσης να ξανανακαλύψουμε τον τροχό και να βρεθούμε ξανά μεταξύ μας. Γι' αυτό το μόνο τρόπος για να μπορέσει να οικοδομηθεί
αληθινά εθνικό, πατριωτικό μέτωπο, σε αυτή τη συγκυρία της εθνικής απελευθέρωσης όπως θέλει η χώρα μας, έπρεπε μόνο με έναν τρόπο να ξανανοικοδομηθεί από μηδενικής βάσης μέσα στον ίδιο το λαό. Και ο μόνος που το κάνει αυτό, δυστυχώς, γιατί αν υπήρχαν πολλές δυνάμεις που το κάνανε αυτό το πράγμα, θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Έστω και αν από διαφορετικές μεριές θα ερχόμαστε αργά ή γρήγορα, θα συγκλίναμε όλοι και θα ταυτιζόμασταν. Η μόνη δύναμη που το κάνει αυτό το πράγμα είναι το ΕΠΑΜ. Γι' αυτό και λέγαμε εμείς παλιά στις πλατείες, το θυμάστε. Το θυμάμαι. Ο Βαϊλίας, ότι τελικά το Γολγοθά και το Σταυρό θα το τραβήξουν μόνοι μας. Πολλοί θα σου σφουγγίσουν το μέτωπο, πολλοί θα σου πούνε τράβα μπροστά και εγώ που δίπλα σου θα είμαι, αλλά τελικά μόνο σου το Γολγοθά θα το τραβήξει. Και πρέπει να έχει και τις αντοχές και τις δυνάμεις και την ευθυκρισία και το ανάστημα για να τραβήξει μέχρι τέλους, γιατί τελικά η νίκη είναι ο Σταυρός, δεν είναι έτσι? Βεβαίως. Ιστορικά. Καραγμένος. Έτσι, μπράβο. Αυτό τουλάχιστον να κρατήσουμε. Αυτό να κρατήσουμε. Και μέσα από αυτή τη διαλεκτική της σταύρωσης και της απελευθέρωσης που μας έχει διδάξει και ο Χριστιανισμός, πολύ σωστά, το σωστό του, γιατί ο παπισμός είναι άλλη ιστορία, θα το συζητήσουμε έτσι, λοιπόν. Αυτή τη διαλεκτική της λύτρωσης που θέλει τον θεάνθρωπο να σταυρώνεται και ταυτόχρονα να απελευθερώνει την ανθρωπότητα, έτσι είναι και ο αγώνας, ρε παιδιά. Κάποτε τη λέγαμε Αποστολική Διακονία. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα σήμερα. Ξαναφτιάχνουμε εκείνους τους ανθρώπους, εκείνη τη μαριά της ανθρώπινης κοινωνίας που θα μπορεί να τραβήξει μέχρι τέλους από τον αγώνα. Και αυτή είναι η μεγάλη δυσκολία. Γιατί αν την είχαμε αυτή τη μαριά, θα είχαμε τελειώσει. Θα είχαμε τελειώσει. Ναι, βεβαίως. Αλλά θα είχαμε τελειώσει τώρα. Και ευτυχώς που γίνεται. Και ξέρετε πώς μιλεύεται αυτή η μαγιά. Από τις ήττες της. Από τις ήττες της μιλεύεται. Έτσι όπως μιλεύτηκε αυτός ο αγώνας από το εθνικοπλευτικός που δόθηκε, έστω και αν δεν τελείωσε ποτέ, άφησε ένα ανομολόγητο, ανεκπλήρωτο ομόλογο του έθνους που έλεγε ο Θοδωράκης, ο Κολοκοτρώνης, είναι το μόνο ομόλογο που δεν έχουμε πληρώσει. Έτσι, σε όλη την ιστορία. Τα άλλα τα έχουμε πληρώσει. Λοιπόν, το ενδιαφέρον σε αυτή την περίπτωση είναι ότι τούτος ο τόπος απελευθερωθήκε παρά και ενάντια στην ιστορία, στους ιστορικούς σχετισμούς, στις ιστορικές συγκυρίες, παρά και ενάντια. Η Επανάσταση του 21 είναι ιδιαίτερα πρωτότυπη. Δεν μπορείς να βρεις δεύτερη σαν κι αυτήν. Και μάλιστα νικηφόρα. Προσέξτε, δεν είναι απλά εξέγερση η οποία πέτυχε. Νικηφόρα. Και ξέρετε σε τι οφείλεται. Στο ότι επί 400 χρόνια σε αυτόν τον τόπο δεν απειθώσανε ούτε ντουφέκι ούτε σπαθί. Συνεχώς εξεγέρσεις. Μέχρι ότου που διαμορφώσανε εκείνη τη μαγιά, εκείνη που χρειαζόταν για να μπορέσει να καταρθώσει το παράξενο. Μια κοινωνία χωρίς τη δυνατότητα της Δυτικής Ευρώπης, τα μεγαλαστικά κέντρα, το λαό, το συγκεκριμένο, το σκοτημένο, τον μαθημένο στα μεγάλα εργοστάσια κτλ. Που δίναν τις εξεγέρσεις. Αυτός ο λαός με αυτές τις δυνατότητες και τις ελάχιστες εμπειρίες, παρά και ενάντια στην ιστορία του, κέρδισε. Κέρδισε. Δεν του τη χαρίσανε. Κέρδισε αυτή τη νίκη. Και ήρθε η ώρα μας, το γένος μας, να δώσουμε και την τελευταία μας κατάθεση. Δηλαδή, να ολοκληρώσουμε αυτό που αυτή ξεκίνησε. Ευχαριστώ. Υπήρξε βέβαια μια ιδιοφορά. Ψάχνουμε για φλουρί, δεν το βρήκαμε που είναι. Και το φλουρί είναι στα κομμάτια. Εδώ είναι το φλουρί. Και το φλουρί στο ΕΠΑΜ. Θέλω να σας πω κάτι, ειλικρινά, καλοί μας φίλοι, ποιον από εδώ σας, μια προσωπικότητα, ποιον είναι, και να ζήσω, μωρέ τι μου λες, το χάρο θα τον παλέψουμε στα Λόνια, θα τον ξεσκίσουμε, προδότης δεν θα γίνει, πάει αυτό, τελείωσε. Είχαν έρθει στην αδειά του Πιτερέτ σε μια γωνιά δύο Γερμανοί, και είχαν βάλει τη γερμανική σημαία. Τι συγκιτάγανε δυο τους, λέει, τον βλέπεις, του λέει ο ένας από τους δύο, αυτός ο παπάς ήταν λίγο μόνο, τους συζητάγανε. Και τους αφάω δυο γαστρικιά, βγήκαν απέναντι. Όχι, πήγε. Δεν θα προδώσουμε. Μείνετε ενωμένοι, να είμαστε ενωμένοι.
Αν είναι καλά, σκοτώσα σαν μαρτυρία. Κι άστα να μην κάνεις. Πάρτε από την παλιά. Παπά, σε κάνουμε πίσω.